www.gr. Ναι. Είσαι αγγλικό, αυτό είναι το E, το F, το γιατί θα προπονείς. Αυτό είναι το P, όχι το του, αυτό είναι το S, τελεία. Εκεί λέει Ρωμά. Κέντρο Ρωμά. Αυτό είναι το κάπου. Ποιος έγραψε Ρωμά? Ποιος το έγραψε? Η δασκάλα. Η Μαριά. Ναι. Έχετε ξαναπάει σχολείο? Εγώ όχι. Κι εγώ. Ποτέ δεν πήγε σχολείο? Εγώ έχω πάει. Όχι. Θέλεις να μάθεις όμως, Εγώ. Ναι. Αμí. Κάτω στις κάμερες. Εσύ θέλεις να μάθεις? Ναι. Τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώνεις? Δασκάλα. Δασκάλα. Εσύ τι θέλεις να γίνεις Τι κάνεις? όταν μεγαλώσεις? Όχι. Τι κάνεις? Εγώ θέλω να γίνω. Εσύ δασκάλα. Κάτσε κάπου εδώ. Μπανάνα εκεί να κρυμπείς. Έλα μπε μπανάνο. Γιατί είσαι